Μια μαγική συναυλία έδωσαν οι Bon Jovi χθες το βράδυ στο Ολυμπιακό Στάδιο. Δεν θα μπορούσαμε να τη χάσουμε τη θηρία λοιπόν να έρθουμε να το δούμε πρώτη φορά στην Ελλάδα και ίσως και η μοναδική. Το συγκρότημα δημιουργήθηκε τη δεκαετία του 80, αλλά μόλις χθες έκανε την παρθενική του εμφάνιση στη χώρα μας. 65.000 άτομα ρόκαναν στους ρυθμούς του It's My Life και άλλων επιτυχιών των Bon Jovi. Τη φορά και περιμένω από 18 χρονών να τους δω, οπότε εντάξει είμαστε. Ήρθαμε, μπαμπάς, θείοι, ξαδέρφες, αδερφές, όλοι μαζί, ακούμε από τον Τζόβι. Το δυνατότερο σημείο της βραδιάς ήταν αντιαμφισβήτητα η στιγμή που ο Τζον Μπον Τζόβι τραγούδησε κρατώντας την ελληνική σημαία. Δύο ώρες πριν βγουν οι Bon Jovi στη σκηνή και παρόλη τη ζέστη, ο κόσμος έχει σχεδόν γεμίσει το Ολυμπιακό Στάδιο προκειμένου να παρακολουθήσει την πρώτη συναυλία του συγκροτήματος στην Ελλάδα. Θα τα σπάσουμε όλα στο live, τρεις ώρες όσες παίξουν, θα ρουλιάζουμε, θα τσιρίζουμε. Όλοι ήταν εκεί ανθρωπικά θεηλυκίας που ήθελαν να ακούσουν το αγαπημένο ροκ συγκρότημα και να ξεχάσουν για λίγες ώρες τη δύσκολη πραγματικότητα. Τραγουδιστές, ηθοποιοί, αλλά και απλός κόσμος τραγούδησαν μαζί και απόλαυσαν μια συναυλία που θα μείνει αξέχαστη.